ήσουν μαζί μου, αλλιώς θα ξυπνούσα. Θα είχα άλλη ένα πνοή κι όλα αλλιώς θα τα ζούσα. Αν ήσουν μαζί μου, αλλιώς θα πονούσα. Πιο γλυκά και πιο απλά, αλλιώς θα ζούσα. Αν ήσουν μαζί μου, αλλιώς θα ξυπνούσα. Θα είχα άλλη ένα πνοή κι όλα αλλιώς θα τα ζούσα. Αν ήσουν μαζί μου, αλλιώς θα πονούσα. Πιο γλυκά και πιο απλά, αλλιώς θα ζούσα. Εδώ είμαστε, αυτός είναι ο Μιχάλης Χατζηγιάννης. Αν ήσουν μαζί μου. Ακούτε πάντα από FM 102 και 1, παίζει για σένα. Πάμε να δούμε και λίγο το καιρό. Στην πρόβλεψη που μας δίνει λοιπόν η σχετική υπηρεσία, συγκεκριμένα για την περιοχή της Κέρκυρας, υψηλές θερμοκρασίες, το μεσημέρι θα φτάσει μάλιστα και στους 27 βαθμούς, με λίγα συννεφάκια. Βέβαια η εβδομάδα από ό,τι φαίνεται όλη έτσι θα πάει. Το πρωί είναι εργασία, το μεσημέρι ζέστη και το βράδυ έχεις απαραίτητη ζακέτα αγκαλιά. Αλλά από ό,τι φαίνεται ο Οκτώβρης θα μπει και εμείς ακόμα μπάνια θα κάνουμε. Δήμος Αναστασιάδης, εσύ.